Η νέα ελληνική κυβέρνηση θα είναι έτοιμη να συνεργαστεί και να διαπραγματευτεί για πρώτη φορά με τους εταίρους μας μια δίκαιη, αμοιβαία, υποφελή και βιώσιμη λύση. Για να βγει η Ελλάδα από τον φαύλο κύκλο της υπερχρέωσης, για να επιστρέψει η Ευρώπη στην σταθερότητα, στην ανάπτυξη, στην κοινωνική συνοχή, στις αρχές και τις αξίες που αποτέλεσαν ιδρυτικές τις αρχές και αξίες, όπως η δημοκρατία και η αλληλεγγύη. Η ετυμηγορία του ελληνικού λαού, η ετυμηγορία του ελληνικού λαού κλείνει με τρόπο αδιαμφισβήτητο τον φαύλο κύκλο της λιτότητας στην πατρίδα μας. Η ετυμηγορία του ελληνικού λαού, η δική σας ετυμηγορία, ακυρώνει σήμερα με τρόπο αδιαμφισβήτητο τα μνημόνια της λιτότητας και της καταστροφής. Η ετυμηγορία του ελληνικού λαού καθιστά πλέον την Τρόικα παρελθόν για το κοινό ευρωπαϊκό μας πλαίσιο. Η νέα ελληνική κυβέρνηση θα είναι έτοιμη να συνεργαστεί και να διαπραγματευτεί για πρώτη φορά με τους εταίρους μας μια δίκαιη, αμοιβαία, υποφελή και βιώσιμη λύση. Για να βγει η Ελλάδα από τον φαύλο κύκλο της υπερχρέωσης, για να επιστρέψει η Ευρώπη στην σταθερότητα, στην ανάπτυξη, στην κοινωνική συνοχή, στις αρχές και τις αξίες που αποτέλεσαν ιδρυτικές τις αρχές και αξίες, όπως η δημοκρατία και η αλληλεγγύη. Η ετυμηγορία του ελληνικού λαού, η ετυμηγορία του ελληνικού λαού κλείνει με τρόπο αδιαμφισβήτητο τον φαύλο κύκλο της λιτότητας στην πατρίδα μας. Η ετυμηγορία του ελληνικού λαού, η δική σας ετυμηγορία, ακυρώνει σήμερα με τρόπο αδιαμφισβήτητο τα μνημόνια της λιτότητας και της καταστροφής. Η ετυμηγορία του ελληνικού λαού καθιστά πλέον την Τρόικα παρελθόν για το κοινό ευρωπαϊκό μας πλαίσιο.